Λοιπόν, θα σας πω ένα ανέκδοτο με τον Κωστίκα και τον Γιωρίκα. Ο Κωστίκας και ο Γιωρίκας ήταν δύο αδέρφια. Ο μεν Κωστίκας πήγε στο εξωτερικό στη Γερμανία να δουλέψει και ο Γιωρίκας ασχολιόταν με τη γεωργία, τα χωράφια, την κτηνοτροφία. Κάποιες δουλειές δεν πηγαίναν καλά, τι να κάνει. Στέλνει γράμμα στον αδερφό του και λέει: αδερφέ, οι δουλειές δεν πάνε καλά. Θα σε κάνω πρόσφυγα από το αφεντικό, λέει, τον εργοστασιάρχη, και επειδή είμαι καλός θα σε πάρει. Μόλις του είπε στον εργοστασιάρχη, έτσι και έτσι, λέει, ο αδερφός μου δεν έχει δουλειά, μπορεί να έρθει και άλλη δουλειά. Λέει: αφού είναι αδερφός σου και είναι σαν και εσένα, άμα είναι καλός, λέει, να έρθει οπωσδήποτε. Λέει. Πάει εκεί, πάει να τον υποδεχτεί από το αεροδρόμιο, τον πάει εκεί στο αφεντικό. Λέει: εσύ είσαι αδερφός? Ναι, αδερφός του Κωστίκα. Λέει: κοίταξε να δεις, λέει, όσους έπαιρνε σε αυτό το μηχάνημα δεν μπορούσα να δουλέψει. Θα τα καταφέρεις? Θα τα καταφέρω, τι είναι αυτά που λες. Κάποια στιγμή τον πάει εκεί ο Γερμανός με τον διερμηνέα, του λέει: κοίταξε, αυτό είναι το μηχάνημα. Έχει, λέει, κάποιους λευγέντες, κάτι κουμπάκια, αρκεί να τα μάθεις με τη σειρά. Λέει: εντάξει, τι είναι αυτά, σιγά. Λοιπόν, λέει: κοίταξε να δεις. Έχω, λέει, αυτό το μηχάνημα που βγαίνουν από εδώ. Πάει το νάιλο, σε ρολό που είναι, και βγαίνει, καταλήγει σε σακούλες. Σε σακουλάκια με φίρμες πάνω και τέτοια. Λέει: εντάξει, θα τα κάνω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λέει. Βάζει το μηχάνημα, θα πατήσει αυτό το κουμπάκι. Μόλις έρχεται εδώ, λέει, το νάιλο, θα πατήσει το κουμπάκι έτσι και θα σταματήσει. Με το πόδι, ένα λευγέ θα πατήσει και θα σταματήσει. Λέει: εντάξει, σταματήσει. Μετά θα πατήσει με αυτό το χέρι έτσι ένα λευγέ και θα κόψει το τέτοιο. Λέει: εντάξει, αυτό δεν είναι σιγά. Κάνει αυτό το πράγμα, για να δω. Κάνει. Α, καλά πάμε. Λέει. Τώρα τι άλλο έχουμε? Ναι, θα σου πω. Λέει. Αυτό, λέει, το νάιλο, όταν έρχεται εδώ, πρέπει να έχει και χερούλια, χερουλάβες, με σκηνάκι. Θα βάλεις ένα σκηνάκι, θα το βάλεις στο στόμα έτσι, και μόλις έρχεται, θα υπολογίσεις εσύ τη διαδρομή που θα κάνεις από εδώ ως εκεί. Όσο τραβάς το σκηνάκι, τόσο γίνεται και το χερούλι. Μην τραβάς πολύ και μακραίνει, λίγο έτσι. Λέει: εντάξει. Κάνει αυτό, καλά πάμε. Λέει. Εντάξει. Μετά από λίγο, λέει: κοίταξε να δεις, έχουμε και άλλο πράγμα να κάνουμε τώρα. Αυτό, λέει, κάθε φορά που έρχεται τη σακούλα, πατάμε, λέει, ένα άλλο κουμπάκι από εκεί, έτσι, να το προλάβεις. Μόλις να το προλάβεις έτσι το κουμπάκι αυτό, την ώρα που πατάς αυτό το πράγμα, γίνεται η τυπωτική. Τυπώνει και την ώρα. Βάζει το χρώμα και τυπώνει διάφορες φίρμες της σακούλας. Εντάξει, κάνει αυτό το πράγμα σας. Κάποια στιγμή έρχεται αφεντικό, το βλέπει. Κάνει έτσι. Πάμε καλά, λέει, μπράβο. Λέει: τώρα κοιτάξτε να δεις, λέει. Δεν βάζει και ένα πιλένο πίσω στο πισινό μου, λέει, να μάθω κιόλας.